Για την πίστη του στο Θεό και για τα θαύματα που έχει βιώσει, μίλησε ο στάρ του Hollywood, Μίκι Ρούρκ, με αφορμή τη συμμετοχή του στην ταινία της Γελένα Πόποβιτς για τη ζωή του Αγίου Νεκταρίου, ο άνθρωπος του Θεού. Ο διάσημος ηθοποιός που βρέθηκε στη χώρα μας για τα γυρίσματα της ταινίας, στην οποία ο Άρης Σερβετάλης υποδίθηκε τον Άγιο Νεκτάριο, επισκέφθηκε και την Ακρόπολη. Εκεί ο Μίκι Ρούρκ ρωτήθηκε από τους δημοσιογράφους για το ρόλο του, αλλά προτίμησε να μην προχωρήσει στις αποκαλύψεις. Σε συνέντευξή του όμως στο πρακτορείο Ορθοδοξία και τη δημοσιογράφο Πέπη Κονομάκη, μίλησε για την ταινία και για τα θαύματα που έχει βιώσει, για την ανθρωπιά και την ευαισθησία που λείπει από την βιομηχανία του θεάματος, και μοιράστηκε συγκινημένος προσωπικές ιστορίες που τον έκαναν να πιστέψει στο Θεό. Όταν ρωτήθηκε για ποιο λόγο απάντησε θετικά στην πρόταση να παίξει την ταινία, ο Μίκι Ρούρκ απάντησε πως ο λόγος ήταν η σκηνοθέτητα της ταινίας, η Γελένα Πόποβιτς, την οποία, όπως είπε, δεν γνώριζε από πριν. Αλλά από την συνομιλία που είχαν, κατάλαβε την καρδιά και την ακεραιότητα του χαρακτήρα της. Δεν επρόκειτο για μια ταινία με σκοπό να βγάλουμε χρήματα. Ήταν ένα έργο που είχε πνευματικότητα, εντιμότητα, ειδικά τώρα που ζούμε σε τόσο άσχημες εποχές, με κόσμο να βρίσκεται σε τέτοιο χάος. Από ό,τι αποκάλυψε, θέλει να κάνει ταινίες τις οποίες πιστεύει, και όχι μόνο για να βγάλει εκατομμύρια. Στην ταινία του Άγιου Νεκτάριου, ο άνθρωπος του Θεού, υποδίθηκε ένα παράλυτο άνδρα που θεραπεύτηκε από τον Άγιο Νεκτάριο. Στη ζωή υπάρχουν μικρά και μεγάλα θαύματα. Έχω βιώσει και τα δύο, γι' αυτό πιστεύω και στα θαύματα. Αλλά πιστεύω μόνο στα θαύματα που προσέρχονται από το Θεό. Δεν πιστεύω στην τύχη. Δεν πιστεύω στα χρήματα και τη δύναμη. Πιστεύω στις αποφάσεις που παίρνεις στη ζωή. Το πιο σημαντικό πράγμα είναι να είσαι ειλικρινής, πιστός και να έχεις αγάπη στην καρδιά και να νοιάζεσαι για ανθρώπους που είναι λιγότερο τυχεροί από σένα. Είναι αλήθεια αυτό που λένε, πως ό,τι ανεβαίνει κατεβαίνει, και όταν κατεβαίνει κρεμίζεται. Μιλώντας για την πίστη του στο Θεό, εξομολογήθηκε πως κάποια στιγμή την έχασε. Ο αδελφός μου, όταν ήταν 17 χρονών, αρρώστησε πολύ και ήταν στη φυλακή εκείνη την εποχή, και τον άφησαν ελεύθερο επειδή οι γιατροί του έδωσαν 6 μήνες ζωής. Η γιαγιά μου τότε μου μίλησε για έναν Άγιο, στον οποίο θα μπορούσα να προσεύχομαι για ένα θαύμα. Οπότε κάθε μέρα, όλη μου τη ζωή, ακόμη και τώρα, εγώ προσευχόμουν σε αυτόν τον Άγιο. Τελικά ο αδερφός μου δεν πέθανε στα 17, όμως πέθανε 20 χρόνια αργότερα. Αλλά ήταν θαύμα που έζησε τόσο καιρό. Όταν πέθανε όμως, εγώ έχασα την πίστη μου για περίπου 3 χρόνια. Ερωτηθείς πως άλλαξε αυτό, ο στάρ του Hollywood απάντησε: μίλησα στον πνευματικό μου. Είχα ένα πνευματικό τον οποίο συμβουλευόμουν για 23 χρόνια, τον πατέρα Πέτρο, ο οποίος πέθανε πέρσι και με πόνεσε πολύ το γεγονός αυτό. Γιατί υπήρχαν πολλές ερωτήσεις που είχα ακόμα να του κάνω για το Θεό, αλλά και για τη ζωή μετά από αυτόν τον κόσμο. Όταν ο δημοσιογράφος τον ρώτησε αν οι άνθρωποι έχουν ανάγκη να πιστεύουν στα θαύματα, ο Μίκι Ρούρκ σχολίασε: ναι, αλλά δεν συμβαίνουν εύκολα. Ο πνευματικός μου είπε κάποτε, ενώ τον ρωτούσα για κάτι που ήταν σημαντικό για μένα, γιατί πονούσα πολύ και προσευχόμουν μέρα και νύχτα. Μου είπε λοιπόν: Μίκη, ο Θεός ακούει τον ήχο της κλήσης σου. Σε ακούει να καλείς, αλλά δεν σηκώνει πάντα το ακουστικό όταν θέλεις εσύ. Ο 68χρονος ηθοποιός, όπως είπε, έχει πάντα ένα φυλακτό του Αρχάγγελου Μιχαήλ μαζί του. Είναι από αυτούς που ευλαβούμε, αλλά ο Άγιος στον οποίο προσεύχουμε περισσότερο, ο Άγιος που προσευχήθηκα για τον αδερφό μου, είναι ο Απόστολος Ιούδας ο Θαδδαίος. Προσεύχομαι σε εκείνον αρκετές φορές την ημέρα. Όλη μου τη ζωή. Ακόμη και μετά από 3 χρόνια που σταμάτησα να προσεύχομαι αφού πέθανε ο αδελφός μου. Ο αδελφός μου είχε ένα πολύ σοβαρό τροχαίο με μοτοσυκλέτα. Θα είχε πεθάνει νωρίτερα. Δεν πέθανε όμως, και νιώθω ότι ήταν ένα θαύμα που δεν πέθανε.